κλιματική κρίση, την κλιματική αλλαγή. Θέλω να ρωτήσω το σχέδιο του Νίκου Χαρδαλιά, κυρία Μωραϊτάκη, ποιο ακριβώς είναι αυτό το σχέδιο για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την κλιματική κρίση, η οποία είναι εδώ. Πρώτα απ' όλα να είναι μια ανθρώπινη περιφέρεια, γιατί εκεί να είναι δίπλα στον άνθρωπο και όλα αυτά να υπάρχουν και τιμωρίες κατευθείαν όταν υπάρχουν τέτοια συμβάντα. Εγώ θα ξανατοποθετηθώ σε αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Μετά, επειδή μας ενδιαφέρει και η ανάπτυξη αλλά και να υπάρχει πολιτική προστασία, το σχέδιο του κ. Χαρδαλιά, όπως τον έχουμε γνωρίσει άλλωστε και τον καιρό με την πανδημία, είναι να είναι άμεσος, να αντιμετωπίζει τις καταστάσεις, να φτιάξουμε, να αποδοθούν οι ευθύνες εκεί που πρέπει και να υπάρχει πρόγραμμα έτσι ώστε να υπάρχει ο υπεύθυνος, να πηγαίνουμε κατευθείαν στην πολιτική προστασία και όλοι μαζί να έχουν το έργο εκεί που χρειάζεται για να αντιμετωπίζουν τέτοιες καταστάσεις. Ναι. Ήδη όπου ζητήθηκε από την περιφέρεια να στείλουν και πυροσβεστικά να δουν και να υπάρχει αποχέτευση, έγινε η πράξη άμεσα, αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτή ο κακός καιρός, η Ντάνιελ, δεν έχουν ξαναγίνει τα τελευταία χρόνια. Ναι. Νομίζω ότι όλοι μαζί είδαμε πραγματικά μία κακοκαιρία που δεν έχει πλήξει την Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Γλώσσα λανθάνουσα και αλήθεια λέει. Πήγατε να πείτε η πανδημία πλέον που ζούμε με την κλιματική κρίση. Αυτό ήρθε για να μείνει. Πάω στον Γιώργο Ιωακημίδη, εσείς είστε εκλεγμένοι με τη Ρένα Δούρου. Μάλιστα. Λοιπόν, να δούμε ποιο είναι το σχέδιο, γιατί ακούμε για αντιπλημμυρικά έργα που έχουν κολλήσει και δεν γίνονται. Ακούμε για απευθείας αναθέσεις και διαγωνισμούς που γίνονται στο πόδι και κάποιοι ενδεχομένως βγάζουν πολλά εκατομμύρια. Τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί είστε μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο? Θα ξεκινήσω με αφορμή αυτό που συζητήσατε πριν από λίγο για την κλιματική αλλαγή. Η κλιματική αλλαγή δεν είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε τώρα. Η κλιματική αλλαγή έρχεται σταδιακά. Το φαινόμενο με τις πλημμύρες δεν είναι κάτι το οποίο συμβαίνει τώρα. Ήταν αναμενόμενο ότι θα συμβούν όλα αυτά. Η Περιφέρεια Αττικής όφιλε μέχρι στιγμής και η νυν διοίκηση του κυρίου Πατούλη, η απερχόμενη διοίκηση του κυρίου Πατούλη, να είχε λάβει τα μέτρα της, διότι όλα ξεκινούν από την πρόληψη. Γι' αυτό πρέπει κάποια πράγματα να τα βάλουμε λίγο σε μία σειρά. Όλα λοιπόν ξεκινούν από την πρόληψη. Μετά πρέπει να γνωρίζουν οι τηλεθεατές ποιες είναι οι αρμοδιότητες της Περιφέρειας Αττικής, ποιες είναι οι αρμοδιότητες της κυβέρνησης, ποιες είναι οι αρμοδιότητες των Δήμων. Όλα ξεκινούν από εκεί, διότι όταν κάτι συμβαίνει, ο ένας θα ρίχνει στον άλλον. Ποιος φταίει? Φταίει αυτός, φταίει εκείνος. Πρέπει λοιπόν ακριβώς να υπάρχει μία σειρά. Καταρχάς, πρόληψη, αρμοδιότητες των Δήμων, καθαρισμός ρεμάτων, συνεχής καθαρισμός ρεμάτων για να μην φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Τι συνέβη μέχρι στιγμή στην Περιφέρεια Αττικής όλη αυτή την τετραετία? 4 μεγάλα αντιπλημμυρικά έργα βρίσκονται σε μεγάλη καθυστέρηση. Δεν έχουν ολοκληρωθεί. Διαλύθηκαν αρκετές συμβάσεις. Συγκεκριμένα στο δυτικό τομέα Αθηνών που εκλέγομαι, που είναι η περιοχή μου, έχουν δοθεί συνεχόμενες παρατάσεις από το 2020. Έχω τοποθετηθεί και στο Περιφερειακό Συμβούλιο τον Ιανουάριο. Από το 2020 συνέχεια τα αντιπλημμυρικά έργα στο δυτικό τομέα Αθηνών λαμβάνουν παρατάσεις. Τώρα, ποιος είναι ο ρόλος της περιφέρειας? Ο ρόλος της περιφέρειας είναι να παρέχει τα μέσα. Ποια είναι τα μέσα? Τα μέσα που μπορούν να βοηθήσουν στις περιπτώσεις αυτές. Ποια είναι η πρόταση? Οι 13 περιφέρειες να έχουν ένα κεντρικό μηχανισμό πολιτικής προστασίας. Η πρόταση από τον Γιώργο Ιωακημίδη. Μάλιστα. Ωραία. Για να βγάζουμε και τις ειδήσεις. Άρα αυτή είναι η πρόταση, λέτε. Μάλιστα. Από την Μάνδρα, γιατί εσείς είστε εκλεγμένοι με Ρένα Δούρου. Από την Μάνδρα, από αυτό που είχαμε ζήσει τότε. Και από το Μάτι. Τι έχει αλλάξει? Εγώ να το φτάσω στο σήμερα. Γιατί και τότε είχαμε θρηνήσει οι συμπολίτες μας. Έχουν γίνει τα έργα, κυρία Βλονίτου, που έπρεπε να έχουν γίνει? Θα σας φέρω ένα νεότερο παράδειγμα από αυτό που μου λέτε τώρα, που είναι τα χιόνια που έπληξαν την Αττική αρκετά πρόσφατα, πριν από 1,5-2 χρόνια. Μύδια. Ακριβώς. Η Περιφέρεια Αττικής δεν ήταν έτοιμη. Ήταν απούσα. Τελευταία στιγμή έγιναν απευθείας αναθέσεις, ενώ θα έπρεπε όλα αυτά να είχαν γίνει με μηχανήματα, αποχιονιστικά κλπ. Έπρεπε να είχαν γίνει πολύ πιο νωρίς αυτά. Οπότε γι' αυτό μιλάμε για πρόληψη. Και όχι τελευταία στιγμή, όπως έγινε και με τα χιόνια και όπως συμβαίνει και αυτή τη στιγμή.
Κυρία Μωραϊτάκη, θέλετε εδώ... Δυστυχώς, επειδή έχω χάσει ανθρώπους πολύ συγγενικούς μου στο μάτι, συγκλονίζομαι όταν ακούω το όνομα Δούρου, δυστυχώς. Συγκλονίζομαι να ακούω λόγια τα οποία δεν έχουν ουσία. Ο κ. Χαρδαλιάς είναι ο άνθρωπος ο οποίος μέσα στην πανδημία ήξερε να αντιμετωπίσει τα πράγματα και επειδή βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη στιγμή για όλη τη χώρα, εγώ θα σταθώ στα έργα που θα γίνουν, στον τρόπο τον οποίο ο κ. Χαρδαλιάς έχει ανακοινώσει το πρόγραμμά του και είμαστε εκεί πέρα να το στηρίξουμε. Εγώ από τη δικιά μου μεριά, βλέποντας ανθρώπους που ξέρουν να σηκώνουν μανίκια και να δουλεύουν, να φέρουν ανάπτυξη, να φέρουν την κυκλική οικονομία, να φέρουν την καθαριότητα, να φέρουν τα σκουπίδια και τον τρόπο που πρέπει να γίνει, να φέρουν δουλειές στον κόσμο, να φέρουν πολιτισμό, να φέρουν τέχνη. Χρειαζόμαστε, κυρία Σαββογιαννάκη, επειδή έχουμε κάνει πάρα πολλές εκπομπές μαζί, θυμάστε ότι έχουμε περάσει μαζί και τις άσχημες στιγμές της χώρας, που εκεί έλεγα ότι μόνο ψέματα ακούμε και θυμάστε ότι ο κόσμος ήθελε δουλειές και πόσο στηρίξαμε. Και έχω να σας πω για τη δικιά σας εκπομπή ότι πραγματικά με βλέπει κόσμος και λέει: μα θυμάστε ότι μιλάγατε για να κοπούνε τα χρέη στους αδύναμους ανθρώπους. Εδώ πέρα χρειάζεται να είμαστε άνθρωποι όλοι μαζί στο έργο του Πρωθυπουργού μας, του κυρίου Κυριάκου Μητσοτάκη, ο οποίος ξέρει να δουλέψει, ο οποίος ξέρει να σηκώσει μανίκια, ο οποίος ξέρει να δει τις δυσκολίες που έχει φέρει πια η καθημερινότητα των ανθρώπων, να υπάρχει πρόσβαση σε όλους τους ανθρώπους, να μπορούμε να κινούμαστε, να υπάρχουν δουλειά, να υπάρχει εκπαίδευση στους ανθρώπους, να φέρουμε τους εθελοντές. Για τους εθελοντές δεν θα μιλήσουμε αυτή τη στιγμή που βάζουν πλάτη και που είναι έξω. Εμείς είχαμε μια εκδήλωση προχθές, την ίδια στιγμή που γινόταν αυτό το δυστυχώς γεγονός, και έχω να πω ότι έβλεπα μπροστά στα μάτια μου αυτούς τους εθελοντές που ήταν στις φωτιές τόσο της Ιπποκράτη πολιτείας όσο και στον ημιτό και δεν είχαν λόγια να πούνε, αλλά είχαν έργο να δουλέψουν. Τα μάτια μου ήταν εκεί, η περιφέρεια ακριβώς αυτό το έργο έχει να αντιμετωπίζει. Αυτό το θησαυρό που λέγεται εθελοντής και εθελόντρια. Εννοείται και είναι μέσα στο πρόγραμμα και της περιφέρειας να υπάρξουν όλες αυτές οι κοινωνικές δομές και να μπορέσουμε να έρθουμε όχι στην εποχή των λόγων και των ανθρώπων που απλά μιλάνε, βέβαια, αλλά των ανθρώπων που ξέρουν να δουλεύουν. Επειδή εσείς είστε υποψήφια στον κεντρικό τομέα Αθηνών και είστε γέννημα θρέμα του κέντρου, η εικόνα στον Ευαγγελισμό νομίζω ότι δεν τιμά κανέναν. Η γυναίκα να φεύγει σε ένα χήμαρο έξω από τον Ευαγγελισμό στη Βασιλής Σοφίας. Δηλαδή, πιο κεντρικά. Επειδή ξέρετε ότι και λένε οι πολίτες, μα τι λάθος γίνεται. Επειδή ξέρετε ότι δουλεύω, ζω και εργάζομαι στο κέντρο και ότι μάλιστα χθες ήμουνα. Εικόνες απίστευτες. Εκεί πέρα ήμουνα. Άλλωστε ήμουνα και εγώ έξω στη βροχή. Κινούμουνα γιατί είμαι και στα νοσοκομεία. Από ό,τι ξέρετε, ο ρόλος μου είναι στο Εθνικό Κέντρο Αξιολόγησης Πιστοποίησης Τεχνολογίας στην Υγεία. Και κατευθείαν τρέξαμε και στα νοσοκομεία να είμαστε δίπλα, να είμαστε στους ανθρώπους. Όπως είπα, αυτό είναι μια πανδημία, αν θέλετε, στην κακοκαιρία, όπως το είπατε κι εσείς. Το οποίο θα πρέπει πραγματικά να αντιμετωπιστεί. Ήδη χάθηκε ο κόσμος, το περιμέναμε ότι θα είναι αυτή η κακοκαιρία. Δεν ξέρω τι είπε εδώ η υποψήφια. Η κυρία Αυλωνίτου, αλλά ξέρω ότι τέτοια κακοκαιρία ήταν τα τελευταία 50 χρόνια να την έχουμε. Και βεβαίως ήμασταν έτοιμοι, όπως άλλωστε θυμάστε και ο Υπουργός Πολιτικής Προστασίας του Πολίτη, ο κύριος Κικίλιας, μας είχε προειδοποιήσει ότι έρχονται αυτά τα γεγονότα. Ξέραμε και δεν θα πω ότι θα μείνουμε σε αυτό, γι' αυτό υπάρχει έργο, αλλά ήταν άμεσα ο κόσμος έξω, άμεσα όλοι οι άνθρωποι που δουλεύουν να αντιμετωπίσουν με τον καλύτερο τρόπο. Και συμφωνώ ότι υπήρχαν οι άνθρωποι στα μπαλκόνια τα οποία λέγανε και πώς θα έρθει το φαγητό σε εμάς. Κατανοώ τα προβλήματα. Δεν είναι ότι δεν είμαστε εκεί, δεν είμαι δίπλα στα προβλήματα και το ξέρετε ότι είμαι μέσα στην κοινωνία. Άρα λοιπόν ξέρετε ότι το βλέπω με τα μάτια μου. Αλλά το θέμα είναι ότι εμείς έχουμε το πρόγραμμα το οποίο μέσα από το έργο θα φέρει μια καλύτερη Αττική, ένα πρότυπο Αττικής και δεν θα μείνουμε σε λόγια. Λοιπόν, θα πάω στον πολιτισμό, πολιτισμός και υγεία, για να βάλουμε και νέες ατζέντες. Ασχολείστε με τον πολιτισμό, είστε καθηγήτρια δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και μουσικολόγος. Είμαστε στο επίπεδο του πολιτισμού, αναφέρομαι στα προγράμματα της Περιφέρειας Αττικής και στις δράσεις. Ναι, σίγουρα θα σας μιλήσω και για τον πολιτισμό. Απλώς θέλω να πω, για να γνωρίζουν και οι τηλεθεατές μας, ότι η Περιφέρεια Αττικής, ποιος είναι ο ρόλος της, διαχειρίζεται δημόσιο χρήμα. Επειδή άκουσα ότι μιλούσαμε για εθελοντές, διαχειρίζεται δημόσιο χρήμα, το οποίο δεν είναι λίγο, είναι αρκετά χρήματα και θα έπρεπε με αυτά τα χρήματα να γίνονται πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, θα είχε λυθεί ένα μεγάλο ζήτημα της ανεργίας, ένα μεγάλο ζήτημα της στέγασης των νέων στην Αττική, έτσι. Επειδή μιλάμε για εθελοντές. Είναι άλλο κομμάτι ο εθελοντισμός και άλλο
άλλο κομμάτι το ότι η Περιφέρεια Αττικής διαχειρίζεται δημόσιο χρήμα. Αυτή τη στιγμή, αυτό που πρέπει να γνωρίζουν οι τηλεθεατές μας που μας παρακολουθούν, 165 εκατομμύρια ευρώ υπάρχει έλλειμμα αυτή τη στιγμή στην Περιφέρεια Αττικής. 165 εκατομμύρια ευρώ από τη διοίκηση Πατούλη αυτή τη στιγμή, δυστυχώς. Και τα χρήματα αυτά θα μπορούσαν να είχαν όχι μόνο για τον πολιτισμό, αλλά σας λέω, θα μπορούσε να έχει ένα ζήτημα της ανεργίας λυθεί, της στέγασης των νέων, ζήτηματα προσβασιμότητας δομών. Προσέξτε τώρα τι γίνεται στον πολιτισμό. Όσον αφορά λοιπόν τον πολιτισμό. Επειδή είμαι τακτικό μέλος της Επιτροπής Πολιτισμού και Αθλητισμού της Περιφέρειας Αττικής, από την ίδρυση της Επιτροπής αυτής και με τους τρεις επικεφαλείς της διοίκησης Πατούλη και την κυρία Βιδάλη και τον κύριο Ρώμα και τον κύριο Γιαννακόπουλο, η συγκεκριμένη διοίκηση ακολουθεί μια συγκεκριμένη τακτική. Ποια είναι δηλαδή αυτή? Αγορά πακέτων συναυλιών, προφανώς σχέση με ημέτερους, συγκεκριμένες εταιρείες, υπερκοστολογημένες συναυλίες, δηλαδή μια συναυλία που κάνει 2-3 χιλιάδες ευρώ, κοστολογείται 8.000 ευρώ, 10.000 ευρώ. Πού πηγαίνουν τα χρήματα αυτά? Τι γίνεται? Γιατί συγκεκριμένοι καλλιτέχνες συμμετέχουν σε αυτές τις εκδηλώσεις? Γιατί δεν δίνεται η ευκαιρία σε νέους καλλιτέχνες να συμμετέχουν? Περάσαμε μια δύσκολη πανδημία. Με τα χρήματα αυτά που διαχειρίζεται η Περιφέρεια Αττικής θα μπορούσαν όλοι οι καλλιτέχνες να συμμετέχουν, να υπάρχουν πολιτιστικές δομές. Επίσης, στις προτάσεις μας, στις προτάσεις του κυρίου Ιωακιμίδη, σε συνεργασία με τους Δήμους, πρέπει να υπάρχει ισόποση κατανομή χρημάτων σε κάθε Δήμο. Φυσικά, ανάλογα με τον πληθυσμό του κάθε Δήμου. Λοιπόν, το Περιστέρι έχει επίσης, άλλο... Ακριβώς, ανάλογα με τον πληθυσμό. Ανάλογα. Αυτό αυτή τη στιγμή δεν συμβαίνει. Υπάρχουν δήμοι οι οποίοι ευνοούνται σε πολιτιστικές εκδηλώσεις περισσότερο, άλλοι δήμοι δεν λαμβάνουν τόσες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Δεν υπάρχει ίση κατανομή εκδηλώσεων. Δεν υπάρχει προγραμματισμός. Έρχονται στην Επιτροπή θέματα από συγκεκριμένες, αν και εταιρείες, οτιδήποτε, που έχουν ένα πακέτο, λέει, θέλουμε μια συναυλία του τάδε καλλιτέχνη, αυτό είναι το κόστος. Επίσης, 250.000 ευρώ και ετησίως έξοδα προβολής των εκδηλώσεων της Περιφέρειας Αττικής. Τρομερή κατασπατάληση δημοσίου χρήματος. Τι λέει ο κύριος Ιωακιμίδης? Είναι μέσα στις προτάσεις για να κλείσουμε την... Είναι μέσα στις προτάσεις του, βεβαίως. Πρέπει να κλείσουμε σε 3 λεπτά. Κάθε Δήμος μπορεί να εντοπίσει τη δική του πολιτιστική ταυτότητα. Έτσι. Να γίνουν εκδηλώσεις σε συνεργασία με την Περιφέρεια και με τους Δήμους. Να δημιουργηθούν χώροι έκφρασης νέων καλλιτεχνών, χώροι οι οποίοι μπορούν οι νέοι να διασκεδάζουν, να παίρνουν τον χρόνο τους, ακόμα και στον αθλητισμό. Skate park. Επίσης, άλλο ένα σοβαρό ζήτημα πολιτισμού. Το ζήτημα των αδέσποτων ζώων. Γιατί και αυτό είναι ζήτημα πολιτισμού. Δημιουργία πάρκων αδέσποτων σε όλους τους Δήμους της Αττικής. Ωραία. Και χρηματοδότηση από την Περιφέρεια Αττικής. Άρα, μας έχετε δώσει το σχέδιο. Φυσικά. Κυρία Αυλωνίτου, θα κλείσω με την υγεία. Μάλιστα. Γιατί θέλετε να προσφέρετε στο επίπεδο της Περιφέρειας Αττικής σε προγράμματα και δράσεις και για την προστασία των ευπαθών ομάδων και των αδυνάτων. Μάλιστα. Πώς και θα πιστεύω οργανωθεί? ότι ξέρετε το έργο όλων μας τόσα χρόνια και είναι καλό να βλέπουμε και τόσα χρόνια τι έχει κάνει ο καθένας μας και πού είμαστε και αν τα λόγια του πραγματικά τιμούν το έργο. Εγώ θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή δεν είμαστε σε μια στιγμή να μιλήσουμε με λόγια, όπως είπα, αλλά με έργα. Έχουμε σκοπό να κάνουμε το μεγαλύτερο νοσοκομείο και για αμαία στη Ραφίνα. Έχουμε σκοπό και θα γίνει στην Ανατολική Αττική. Έχουμε σκοπό να κάνουμε το μεγαλύτερο νοσοκομείο για αθλητές, έτσι ώστε να μπορούν να πηγαίνουν. Η εκπαίδευσή μας σε όλες τις δομές να είναι τέτοια η οποία να μην αφήσει κανέναν πολίτη μόνο. Εγώ ξαναλέω ότι δυστυχώς τα πράγματα και οι δυσκολίες στη ζωή γενικότερα και μάλιστα και τα χρόνια που έχουμε περάσει από την οικονομική κρίση, την οποία δεν την ξεχάσουμε και την έχουμε βιώσει και μαζί, έχουν έρθει σε στιγμές που πρέπει ο κάθε άνθρωπος ο οποίος εκλέγεται να δώσει αυτό που ξέρει. Εγώ αυτό που ξέρω είναι να είμαι στο συνάνθρωπό μου δίπλα, να σηκώσω μανίκια με ικανούς ανθρώπους που να ξέρουν να δώσουν την Αττική και τη χώρα εκεί που πρέπει, να μπορέσουν να προσφέρουν το έργο τους χωρίς λόγια, αλλά να μπορέσουν να έχουν μια δομή και μια στρατηγική.
Ο κ. Χαρδαλιάς είναι από τους ανθρώπους που ξέρει τα νούμερα και δεν τα ξέρει τα νούμερα μόνο απλά στα λόγια, αλλά να ξέρει να χρησιμοποιήσει με σωστά εργαλεία για να μπορέσουμε να φέρουμε ανάπτυξη, πράσινη Αττική, πολιτιστική Αττική, αθλητική Αττική, αλλά να μην υπάρχει κανένας άνθρωπος που να είναι μόνος του. Τα προβλήματα είναι τεράστια και πρέπει να φέρουμε μια ανθρώπινη κοινωνία μπροστά μας, που όλοι μαζί να μπορέσουμε να είμαστε χαρούμενοι για αυτό που θα προσφέρουμε στις επόμενες γενιές. Ναι. Λοιπόν, κλείνοντας, 10 δευτερόλεπτα έχω και δεν τα έχω. Ένα μήνυμα. Ο κύριος Ιακημίδης είναι ένας έμπειρος αυτοδιοικητικός, 30 χρόνια στην αυτοδιοίκηση. Γνωρίζει πάρα πολύ καλά αυτό που κάνει, έχει σχέδιο, έχει πρόγραμμα. Ο κύριος Χαρδαλιάς, κατώτερος των περιστάσεων στην αντιμετώπιση της πανδημίας, το γνωρίζουν όλοι οι τηλεθεατές πώς φέρθηκε σε αυτό το κομμάτι που ήταν πάρα πολύ σοβαρό. Με σχέδιο και πρόγραμμα προχωράμε μπροστά για μια προσβάσιμη Αττική για όλους. Λοιπόν, κυρία Μορετάκη, 5 δευτερόλεπτα, ένα μήνυμα. Εύχομαι να μπορέσουμε να τελειώσουμε με αυτή την πανδημία και να μπορέσουμε να δουλέψουμε με αξιοπιστία. Της κλιματικής κρίσης, λέτε, ναι. Με έργο για την καλύτερη να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Η κυρία Ελευθερία Πικρού Μοραϊτάκη, κεντρικός τομέας Αθηνών, Νίκος Χαρδαλιάς, Αττική μπροστά. Η κυρία Χρυσάθη Αυλωνίτου, δυτικός τομέας Αθηνών, Περιφερειακή Σύμβουλος Αττικής, εκλεγμένη, είστε εκ νέου υποψήφια. Αττικός Κύκλος Εμπιστοσύνης και Συνεργασίας, Γιώργος Ιωακημίδης. Καλή επιτυχία. Εσείς, κυρίες και κύριοι, μένετε Άττικα. Ακολουθεί δελτίο ειδήσεων για την αυτοδιοίκηση με τον Άρη Δημητρίου. Από όλους εμάς εδώ στο σημείο αναφοράς, καλό απόγευμα.